Δυσμενή αντίκτυπο στην ποιότητα ζωής των κατοίκων της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, αλλά και στην επισκεψιμότητα της περιοχής, πιστεύει ότι θα έχουν οι καθυστερήσεις που είχαμε φέτος στο ξεκίνημα του προγράμματος καταπολέμησης των κουνουπιών με αεραψεκασμούς, ο επικεφαλής της Μίζωνος Αντιπολίτευσης στο Περιφερειακό της Συμβούλιο. Ο Φώτης Καραλίδης επέλεξε να επιρρύψει τις ευθύνες στην Περιφερειακή Αρχή για το σχεδιασμό της προκήρυξης που δημιούργησε έδαφος για αμφισβήτηση και καθυστερήσεις μέχρι να εγκριθεί από το Συμβούλιο της Επικρατείας. Και φυσικά έχει αντίκτυπο στην καταπολέμηση των κουνουπιών. Και φυσικά η σημερινή διοίκηση ανήμπορη στον αυτόματο πιλότο παρακολουθεί τις εξελίξεις. Φυσικά είχε πει ότι θα ψεκάσει με τα υπόλοιπα τα οποία έφτασαν το ελάχιστο χρονικό διάστημα εκεί Απρίλιο μήνα. Και από εκεί και μετά μη τους είδατε. Καθυστερημένα σήμερα η σύμβαση υπογράφεται όταν οι γενιές των κουνουπιών πλέον έχουν αναπτυχθεί. Ουσιαστικά το καλοκαίρι έχει μείνει ο Ιούλιος μήνας και ένα μέρος του Αυγούστου, άρα δηλαδή μεταβίας προλαβαίνουν δύο γενναίες κουνουπιών και θα πρέπει να πάρουν παράλληλα, εάν θέλουν να το κάνουν τώρα, να βγουν σε καταπολέμηση των ακμαίων πλέον εντόμων και όχι σε καταπολέμηση με βάση τους βιολογικούς ψεκασμούς όπου γινόταν για τις προνύμφες. Άρα αντιλαμβάνεστε μια διοίκηση η οποία ήταν ανέτοιμη για τα πάντα, ένας διαγωνισμός ο οποίος ξεκίνησε από το Δεκέμβριο και με δικές της ολιγορίες και καθυστερήσεις πήγε και που πήγε, με αποτέλεσμα να έχουμε ένα και μεγάλο φαινόμενο. Πρώτον, οι ψεκασμοί να μην έχουν γίνει και δεύτερον, ο ανοιχτός διεθνής διαγωνισμός να περιοριστεί σε ελάχιστους υποψηφίους, με αποτέλεσμα να έχουμε το ικτρό φαινόμενο έργο 7 εκατομμυρίων τύχη διαγωνιστικής έκπτωσης 2%. Τι επιπτώσεις βλέπετε να έχει αυτή η καθυστέρηση όσον αφορά τον τουρισμό αλλά και την ποιότητα ζωής των κατοίκων της περιφέρειας? Μα είναι αυτό από το ερώτημά σας. Και η ποιότητα της ζωής δεν είναι αυτή που πρέπει τις απογευματινές πρώτες νυχτερινές ώρες, και πέραν αυτού και προς τον τουρισμό που κόπτονται για φέτος σαν έτος τουρισμού να σερβίρουν με μεγάλες ποσότητες εντόμων τις νυχτερινές ώρες στους όποιους φιλοξενούμενους μας. Δυστυχώς οι κύριοι μόνο μεγάλα λόγια. Ας θυμηθούν τι έλεγαν που όταν ήταν αντιπολίτευση, ας θυμηθούν τι μιλούσαν για ψεκασμούς οι οποίοι γινόταν πολύ νωρίτερα από ό,τι σήμερα. Τι έλεγαν τότε? Θυμάστε πως κινδυνολογούσαν με το ζήτημα του Δυτικού Νείλου και της Ελλονοσίας? Και σήμερα σας ρωτώ, ποια είναι τα δείγματα, οι αριθμοί των δείγματων, και κάντε ένα ρεπορτάζ από αυτού. Μπορείτε να απευθυνθείτε στις διοικήσεις των νοσοκομείων. Πόσα δείγματα έχει στείλει κάθε περιφερειακή ενότητα μέχρι σήμερα για έλεγχο στο Δυτικό Νείλο και πόσα είναι τα κρούσματα? Σας πληροφορώ εγώ εκ των προτέρων, σας λέω ότι τα κρούσματα είναι από μηδενικά έως ελάχιστα. Τι δείγματα δεν στέλνουν? Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι αυτοί που κόπτονταν με μεγάλα λόγια, με σκομπασμούς και τα λοιπά, ότι εμείς όταν έτσι θα έχουμε και αρμόδιους αντιπεριφερειάρχες ειδικούς για την πολέμηση και ένα και τ' άλλο και τ' άλλο, η ουσία σερβίρουν σήμερα στον πληθυσμό της Θράκης αλλά και στους φιλοξενούμενους μας δυστυχώς μια άλλη ενοχλητική ποιότητα από τα κουνουπάκια της περιοχής μας. Αυτοί λοιπόν δυστυχώς ανήμποροι στον αυτόματο πιλότο παρακολουθούν τις εξελίξεις. Δεν μπορούν να πάρουν αποφάσεις, είναι ανίκανοι να αντιδράσουν στις τα όποια προβλήματα και δεν είναι μόνο το πρόβλημα των κουνουπιών που διαιωνίζεται και το πρόβλημα των κουνουπιών που δεν επιλύεται. Ας μας πούν στα 3 χρόνια που είναι διοίκηση, σε ένα μήνα από τώρα γίνονται ακριβώς 3 χρόνια που είναι στη διοίκηση, πόσα έργα έχουν εντάξει και πόσα έχουν δημοπρατήσει έργα στο ΕΣΠΑ. Είναι μια διοίκηση που δυστυχώς είναι ανήμπορη, είναι αδύναμη, είναι ανίκανη να παρακολουθήσει τις εξελίξεις και να δώσει λύσεις στα προβλήματα του τόπου. Επιθυμίζουμε ότι το Συμβούλιο της Επικρατείας μόλις την περασμένη εβδομάδα έκρινε ως νόμιμη την προκήρυξη της Περιφερειακής Αρχής για την καταπολέμηση των κουνουπιών για τα επόμενα 3 έτη με ένα προϋπολογισμό που αγγίζει τα 7 εκατομμύρια ευρώ. Αν και η Περιφερειακή Αρχή υποστηρίζει ότι οι αεραψεκασμοί είχαν ήδη ξεκινήσει από τον περασμένο Μάρτιο με βάση τα αποθέματα της περασμένης σεζόν.